πρωινιστής στο Dream και στους 90,6 για την Νότια Κρήτη, στη Βόρεια Κρήτη στους 90,7. Σας είπαμε και από την αρχή της εκπομπής ότι θα μιλήσουμε για προγράμματα σήμερα, για επιδοτούμενα προγράμματα κατάρτισης για άνεργους νέους, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση την οποία θα κάνουμε με την κυρία Ρένα Τηλιανάκη, η οποία είναι υπεύθυνη του ΚΕΚ Ευρωπαϊκή Προοπτική. Κυρία Τηλιανάκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τον σταθμό σας, ευχαριστώ και εσάς για τις ευαισθησίες που έχετε και που μου δίνετε και μια ευκαιρία σήμερα να ενημερώσω με τους ακροατές σας για τα πολύ σημαντικά προγράμματα που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. Ωραία. Να ξεκινήσουμε από το, επειδή πολλοί ακροατές μας μπορεί να μην γνωρίζουν, τι ακριβώς είναι το ΚΕΚ Ευρωπαϊκή Προοπτική? Το ΚΕΚ Ευρωπαϊκή Προοπτική είναι ένας εκπαιδευτικός φορέας που έχει μια μακρόχρονη 20ετή, θα έλεγα μέχρι τώρα, πορεία στην εκπαίδευση, στην κατάρτιση, που έχει εκπαιδευτικά εργαλεία πολύ σύγχρονα. Ίσως να μας δίνει μια άλλη ευκαιρία σε λίγο καιρό που συζητήσουμε και από κοντά. Βεβαίως. Εκπαιδευτικές μεθόδους διδασκαλίας που έχουν πάντα την ποιότητα και την καινοτομία και βέβαια πιο πολύ στηρίζεται στα στελέχη του, που είναι άνθρωποι και την ακαδημαϊκή αλλά και της αγοράς εργασίας, κάτι που είναι πολύ σημαντικό γιατί μας δίνουν κατευθύνσεις να κάνουμε ένα έργο το οποίο πιστεύω ότι έχει αποτελέσματα πολλές φορές. Πολύ ωραία. Υπάρχει πολλής κόσμος που απευθύνεται σε εσάς, κυρία Τηλιανάκη, στην αναζήτηση προγραμμάτων κατάρτισης? Υπάρχει πολλής κόσμος που απευθύνεται σε εμάς, γιατί μας έχει γνωρίσει μέσα από τη δουλειά μας, μας έχει γνωρίσει μέσα από τις διαδικασίες που κάνουμε κατά καιρού σε σχέση με την κατάρτιση, από την έρευνα αγοράς εργασίας, από την έρευνα εκπαιδευτικών αναγκών των ανέργων. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία μας έχουν δώσει τη δυνατότητα να έχουμε αρκετούς φίλους, μαθητές, συνεργάτες κλπ. Και μπορούμε να σας βρούμε στην περιοχή μας, έτσι, στην περιοχή της Αναφεράς. Το δεύτερο μάλλον που έγινε για την Ευρωπαϊκή Προοπτική είναι ένας όμιλος, έχει έδρα το Ηράκλειο από φέτος, ξεκίνησε από την Εύβοια και η δεύτερη δομή μας ήταν οι Μοίρες, την οποία αγαπώ και ιδιαίτερα, μια και κατάγομαι από εκεί βέβαια. Ωραία, πολύ ωραία. Να περάσουμε στα προγράμματα που ενδιαφέρουν και πολύ κόσμο. Γνωρίζουμε για ένα πρόγραμμα κατάρτισης για άνεργους που απευθύνεται σε άνεργους νέους από 18 έως 29 ετών. Ποιοι είναι ακριβώς οι ωφελούμενοι? Όταν λέμε σε άνεργους από 18 έως 29 θα υπάρχουν και κάποια πρέπει να είναι άνεργοι, να έχουν κάρτα ανεργίας, ας πούμε. Έτσι, ποιοι είναι οι ωφελούμενοι σε αυτό το πρόγραμμα? Υπάρχουν δύο προγράμματα που είναι σχεδόν όμοια. Αχα, μάλιστα. Και τα δύο είναι στο επιχειρησιακό πρόγραμμα ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού. Το ένα έχει τίτλο Κατάρτιση ανέργων με επιταγή εισόδου, μάλλον πρόγραμμα κατάρτισης με επιταγή εισόδου στην αγορά εργασίας για άνεργους από 18 έως 29 ετών. Αυτό θυμηθείτε τη λίγη τη Δευτέρα. Το άλλο είναι περίπου ίδιο, είναι επιταγή εισόδου στην αγορά εργασίας για άνεργους στον τουριστικό τομέα από 18 έως 29 ετών. Αυτό πότε λύγει, κυρία Τηλιανάκη? Αυτό λύγει τέλος Μαΐου, έχουμε καιρό. Θα πρέπει να βιαστούν όσοι θέλουν να καταθέσουν στο πρώτο πρόγραμμα. Τα δύο προγράμματα έχουν τις ίδιες σχεδόν προδιαγραφές. Λέω το σχεδόν γιατί υπάρχουν μικρές διαφορές. Πρέπει όμως να είναι όλοι άνεργοι, να έχουν κάρτα ανεργίας ή να ανήκουν σε επιστημονικές ενώσεις όπως οι μηχανικοί και αυτοί οι οποίοι δεν πάνε στον ΟΑΕΠ αλλά εγγράφονται στην ένωσή τους. Και όλα τα άλλα τα δικαιολογητικά τα οποία λέει το πρόγραμμα. Βασικό όμως είναι η κάρτα ανεργίας. Είναι απόφοιτη γυμνασίου, λυκείου, μεταδευτεροβάθμια εκπαίδευση, ΤΕΙΑΗ. Τους περιλαμβάνει όλους. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιο... Θα έλεγα ότι επειδή είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα γίνει με πληροδιοδότηση αντικειμενική, θα διασταυρωθούν δηλαδή μέσα στο σύστημα τα κριτήρια και τα προσόντα των υποψηφίων, επιμοδοτούνται, προηγούνται, πώς να το πω, οι πιο μικροί. Άρα δίνει στους νέους των νέων δίνει προτεραιότητα. Μάλιστα, μάλιστα. Υπάρχει κάποιο εκπαιδευτικό επίδομα σε αυτά τα προγράμματα? Δίνεται δηλαδή στους συμμετέχοντες κάποιο εκπαιδευτικό επίδομα? Δίνεται κάποιο εκπαιδευτικό επίδομα, αλλά ίσως να με επιτρέψετε να σας πω δύο λόγια για το πρόγραμμα, για τα προγράμματα. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτά τα προγράμματα έχουν σκοπό και προσπαθούν
μια δομημένη πορεία να εισέλθουν οι άνεργοι στην αγορά εργασίας, αλλά όχι μόνο να εισέλθουν, να παραμείνουν. Άρα λοιπόν στο πλαίσιο αυτό της δομημένης πορείας, και σας παρακαλώ δεν θέλω να το ξεχνάμε, ούτε οι άνεργοι, ούτε τα ΚΕΚ, ούτε οι επιχειρήσεις, είναι μια δομημένη πορεία που έχει τρεις πρωταγωνιστές. Τους άνεργους, το ΚΕΚ, τους φορείς κατάρτισης, τις επιχειρήσεις. Μάλιστα. Περιλαμβάνει λοιπόν αυτή η πορεία μια δέσμη παρεμβάσεων, όπως έχει θεωρητική κατάρτιση στον εκπαιδευτικό φορέα, έχει πρακτική άσκηση σε επιχειρήσεις 5 μήνες, 5 ώρες την ημέρα σε πραγματικές συνθήκες δουλειάς. Έχει περίθαλψη στους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα και κάλυψη σε περίπτωση ατυχήματος, όπως και ένα άλλο πολύ σημαντικό για μένα είναι και υπηρεσίες υποστήριξης που τους παρέχει. Για όλα αυτά θα πάρουν οι πτυχιούχοι ΑΕΤΕΙ 2.700 και όλοι οι άλλοι 2.400. Μάλιστα. Από ό,τι ακούσαμε, γιατί μπορεί να αφορά και επιχειρήσεις που μας επιχειρηματίες μας ακούν τώρα, είναι και οι επιχειρήσεις μέσα σε αυτή τη δομή των προγραμμάτων. Υπάρχουν ωφέλειες για τις επιχειρήσεις, κυρία Τηλιανάκη, και ποιες είναι αυτές? Βεβαίως υπάρχουν ωφέλειες, διότι οι επιχειρήσεις τους δίνουν τη δυνατότητα μέσα από το πρόγραμμα αυτό να πάρουν για 5 μήνες την πρακτική άσκηση που λέγαμε προηγούμενα, 5 μήνες τους εκπαιδευόμενους και να τους βοηθήσουν εκεί να αποκτήσουν εργασιακή εμπειρία και αυτοί θα αμείβονται από το πρόγραμμα. Άρα η κάθε επιχείρηση για 5 μήνες θα έχει έναν άνθρωπο που θα τη βοηθάει χωρίς να την επιβαρύνει οικονομικά. Επιπλέον, όταν τελειώσει το πρόγραμμα, εάν η επιχείρηση θέλει να κρατήσει τον άνεργο, της επιδοτεί το πρόγραμμα αυτό για 12 μήνες στις ασφαλιστικές εισφορές του υποψήφιου εργαζόμενου. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και μας είπατε για το πρώτο πρόγραμμα ότι λύγει τη Δευτέρα και για το άλλο τέλος Μαΐου. Οι επιχειρήσεις θα πρέπει και αυτές να κάνουν αίτηση σχετική μέχρι τη Βεβαίως πρέπει να κάνουν. Βέβαια το σημαντικό είναι να γυρίξει το πρόγραμμα τη Δευτέρα, να κλείσουν το πρόγραμμα, το λογισμικό του, τα στοιχεία του και μετά να δούμε ποιος θα επιλεγεί και οι επιχειρήσεις φυσικά που θα πρέπει στη συνέχεια να συμμετέχουν. Όμως αν με επιτρέπετε, αν έχουμε χρόνο, βεβαίως, ναι, θέλω να σας πω ότι υπάρχει και η άλλη ανάγνωση. Αυτά είναι οι γενικές πληροφορίες του προγράμματος. Για μένα υπάρχει και η αισιόδοξη πλευρά. Σημαίνει τι για μένα? Εκπαιδεύομαι στο ΚΕΚ, παίρνω γνώσεις, μαθαίνω για συμπεριφορές, πάω στην επιχείρηση, αποκτώ την πρακτική άσκηση εμπειρία, άρα εξελίσσομαι, άρα έχω μια δυνατότητα παραπάνω να πιάσω δουλειά. Ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές τώρα? Βασανίζομαι ειλικρινά πολλές μέρες να δω ποιος έχει το πάνω χέρι ή ποιος έχει το πρώτο, ποιος είναι πρώτος, ποιος δεύτερος, ποιος τρίτος. Καταλήγω ότι και οι τρεις πρέπει να δουλέψουν σωστά για να υπάρχει αποτέλεσμα. Πρέπει οι εκπαιδευτικοί φορείς να σταθούμε, να ακούσουμε των παιδιών τις εκπαιδευτικές ανάγκες, να πάμε στις επιχειρήσεις όχι για να βολέψουμε τα παιδιά, και το ίδιο και οι επιχειρήσεις πρέπει να σκεφτούν ότι δεν πρέπει να τα βολέψουμε 5 μήνες και να τα έχουμε να δουλεύουν εκεί, να βάλουμε τον κατάλληλο άνθρωπο στην κατάλληλη θέση και να του δώσουμε αυτό που χρειάζεται, την εμπειρία. Γι' αυτό πάει ο άνεργος εκεί. Από την άλλη μεριά, λίγο παραπάνω ίσως είναι τα παιδιά. Τα παιδιά είναι οι μεγάλοι πρωταγωνιστές και αυτοί που θα καρποθούν αυτό το πρόγραμμα. Γιατί 5 μήνες αν είναι σε μια επιχείρηση, αν δείξουν τον καλύτερό τους σε αυτό, εφόσον η επιχείρηση επιδοτείται για 12 ακόμα μήνες, είμαι σίγουρη ότι η πλειοψηφία των επιχειρήσεων θα κρατήσει τους άνεργους αυτούς και θα τους κάνει εργαζόμενους. Ναι, βέβαια, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι ξέρουμε ότι υπάρχει τόση ανεργία και στην περιοχή μας, που είναι κρίμα να υπάρχουν αυτές οι ευκαιρίες, κυρία Τηλιανάκη, και να μην τις εκμεταλλευόμαστε, έτσι. Αυτό λοιπόν πρέπει να κάνουμε. Η Ευρωπαϊκή Προοπτική, μια και μου είπατε προηγουμένως τι κάνει, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε στο βαθμό που μπορούμε βέβαια τη νέα γενιά στελεχών επιχειρήσεων. Εμένα μου αρέσει όταν έρχονται τα παιδιά στο γραφείο να έχουν απέτηση, να ξέρουν τι θέλουν να μάθουν, να ξέρουν πού θέλουν να πάνε. Να μην δέχουν για το επίδομα. Τα παρακαλώ.
Να βλέπουν το αύριο, να βλέπουν το μέλλον. Το επίδομα θα τελειώσει, η πρακτική θα τελειώσει. Να χτίσουμε μαζί και οι εκπαιδευτικοί φορείς και τα παιδιά και οι επιχειρήσεις τα αυριανά στελέχη επιχειρήσεων. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα τα δικαιολογητικά που χρειάζονται, είναι αρκετά και θεωρώ ότι και να αναφερθούμε σε αυτά, κυρία Τηλιανάκη, δεν ξέρω αν μπορούν να τα κρατήσουν οι ακροατές, να μας δώσετε όμως ένα τηλέφωνο όπου μπορούν να απευθυνθούν όσοι ενδιαφέρονται, γιατί τώρα να πούμε ας πούμε 10-20 δικαιολογητικά θεωρώ ότι δεν θα μπορούν να τα κρατήσουν στο μυαλό τους οι ακροατές. Αν μας δώσετε όμως ένα τηλέφωνο όπου μπορούν να απευθυνθούν για να τους οδηγήσουν τι δικαιολογητικά χρειάζονται, πώς θα τα καταθέσουν κτλ. Υπάρχουν δικαιολογητικά τα οποία πρέπει να έχουν, όπως είναι το πτυχίο της σχολής που τελείωσαν, το εκαθαριστικό του 2000, του οικονομικού έτους 2012, ταυτότητα και κάρτα ανεργίας ή εγγραφή σε κάποια ένωση πλαιστήριο για τους διδακτές εκπαίδευσης. Η δευτεροβάθμια, η υποχρεωτική και η μεταδευτεροβάθμια θέλουν τίτλους σπουδών, τα οικονομικά, το καθαριστικό σημείωμα της εφορίας του 12, ταυτότητα και κάρτα ανεργίας. Βασικά η ανεργία και η κάρτα ανεργίας, δηλαδή στο καθαριστικό σημείωμα, ας πούμε τα δύσκολα, τα άλλα είναι απλά. Ναι, υπάρχει κάποιο όριο στην κάρτα ανεργίας, δηλαδή δεν πρέπει να... Εντάξει, αυτά είναι μέσα στο σύστημα δομημένα έτσι που λέει αν έχεις τόση ανεργία παίρνεις τόσους βαθμούς, αν έχεις μεταπτυχιακό θα έχεις τόσους. Άλλο εννοώ, κυρία Τηλιανάκη, δηλαδή σου λέει ας πούμε ότι πρέπει να έχεις κάρτα ανεργίας. Όχι, μπορούν να βγάλουν και σήμερα και αυτό να γραπτούν. Αυτό ακριβώς, αυτό ήθελα να κάρτα ανεργίας και καθαριστικό της εφορίας, τα άλλα τα έχουν τα παιδιά. Ωραία, θα μας δώσετε ένα τηλέφωνο. Το τηλέφωνο μας στις μήνες είναι 2892-029-370. Εργάτη μας εκεί ο κ. Χατζάκης, να τον βρούνε, 9 με 5, και στο Ηράκλειο είναι το 281-0-318-300. Ωραία. Υπάρχει κάποιο άλλο πρόγραμμα έτσι που τρέχει τώρα και να ενδιαφέρει τον κόσμο? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχουν από τεχνικών ασφάλειας, του ΕΦΕΤ κλπ. Είναι όμως αυτοχρηματοδοτούμενα, τα πληρώνουν οι ενδιαφερόμενοι για να συμμετέχουν. Εάν θέλετε να τα μαζέψουμε, γιατί είναι μερικά από αυτά, όπως η security, η τεχνική ασφάλεια, όπως είπαμε, τα προγράμματα του ΕΦΕΤ, να τα μαζέψουμε για να τα πούμε σε μια άλλη εκπομπή και θα χαρώ πολύ να βάλετε δύο ενημέρωσης και δεν χρειάζεται να είμαι και εγώ να σας στέλνουμε, να το ανακοινώνετε όποτε θέλετε. Ωραία, ωραία. Κυρία Τηλιανάκη, σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Ελπίζουμε αυτή η συζήτηση που κάναμε να φανεί χρήσιμη στους νέους της περιοχής, οι οποίοι, ξαναλέω, έχουν έρθει αντιμέτωποι με την ανεργία και μάλιστα σε πολύ ψηλά ποσοστά. Έτσι είναι όπως τα λέμε, προσδοκούμε αυτή η προσπάθεια να είναι μια νέα αφετηρία για τους ανέργους και για τις επιχειρήσεις ένα καλύτερο αύριο. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, γεια σας. Συντονίσου και εσύ, την παρέα που κάνει παμ. Ανοίγουν τα μικρόφωνα κι όλοι για αυτούς μιλάνε. Η νοκάουτ, Dream FM πάντοτε ακούνε. Δυνάμωσε την ένταση ψηλά να ανεβούμε. Τι να πω, τι να κάνω, τώρα που νιώθω πως πια σε χάνω. Εγώ είμαι αυτός που δίνει πάντα παραπάνω. Μα από που κι αν το δω ποτέ μου δεν σε φτάνω. Έχω και δεν σε έχω, μονάχος για δύο τρέχω. Απ' την οπτική